Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε αλμυρά κουλουράκια. Αυτά τα κουλουράκια δεν θα τα ξεχάσετε ποτέ, αυτή τη συνταγή. Γιατί όλα είναι 200 γραμμάρια. Όλα μας τα υλικά είναι 200 γραμμάρια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 200 γραμμάρια νερό. 200 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. 200 γραμμάρια παρμεζάνα ή κάποιο κεφαλογραβιέρα. 200 γραμμάρια καλαμποκάλευρο. 200 γραμμάρια αλεύρι. 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Το βάζουμε για να μην προσθέσουμε μπέικιν στη συνταγή. Εάν δεν έχετε αλεύρι που φουσκώνει, θα βάλετε 200 και 200-400, θα βγάλετε 2 κουταλάκια του γλυκού μπέικιν. Θα βάλουμε λίγο ξύδι, 10 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, ένα κουταλάκι του γλυκού, ανακατεύουμε λίγο. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα δίνει το καλαμποκάλευρο στη συνταγή. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα αφήσουμε 10-15 λεπτά να ξεκουραστεί η ζύμη μας και ξεκινάμε. Λοιπόν, η ζύμη μας έχει ξεκουραστεί. Θα κόψουμε ένα κομμάτι. Το ανοίγουμε με ένα πλάστη. Θα βάλουμε σουσάμι από πάνω. Κόβουμε με ένα μαχαίρι. Βάζουμε σε ταψίμελα δόκολα. Βλέπετε ποιο είναι το πάγος του.
Αυτό να φανταστείτε ότι θα φουσκώσει, έτσι. Ανάβετε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Με το ίδιο ζυμάρι καθαρίζουμε λίγο τον πάγκο μας. Αν και να το αφήσετε τόσο σαν δεν τρέχει τίποτα, δεν έγινε και κάτι. Θα πάρουμε πάλι από το ζυμάρι μας, εντάξει, και θα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα που κάναμε πριν. Θα το ανοίξουμε με τον πλάστη και θα κόψουμε. Το πρώτο μας ταψί με τα κριτσίνια είναι έτοιμα, έτσι, έχουμε ανάψει το φούρνο μας όπως σας είπα 180 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε να φουρνίσουμε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Λοιπόν, τα κριτσινάκια μας είναι έτοιμα. Να τα φτιάξετε όλοι και όλες. Είναι πεντανόστιμα και πανεύκολα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!